Μ' αρέσει που με αναβαθμίζεις έτσι γρήγορα. Ανεβαίνω και μισθολογικά. Βέβαια, Μίτσο, βέβαια. Έχει σημασία γιατί στον άντρα παίζει ρόλο αυτό. Όσο τον ανεβαίνει ο μισθός του, τον ανεβαίνει και ο αντρισμός του. Γιατί όταν σου περικόπτει το μισθό, αισθάνεσαι μια ντροπή, ας πούμε. Και το πουλί σου λέει, θα μένω εγώ όρθιο μόνο μου. Δείχνει ένα σεβασμό προς την όλη κατάσταση. Καπετάνιος λοιπόν εσύ. Ωραία, ωραία. Και εγώ κοίτα με. Νοσοκόμα, κοίταξε άλλη μια φορά. Ναι. Και εσύ, Μίτσο, μου λείπεις 3 μήνες σε ταξίδι. Και έρχεσαι τώρα εσύ. Ναι. Έναν ταιριασμένος. Εγώ 3 μήνες στο ταξίδι ξηροσφύρι την έβγαλα. Δεν κατέβηκα εγώ σε κανένα λιμάνι να ξεχαραμανιάσω. Περιμένω πώς και πώς να ξανάρθω μετά από 3 μήνες να πάρω στη γυναίκα μου και τόσα λιμάνια τα έχω αφήσει γάμητα. Εγώ πώς γίνεται αυτό. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτά. Μίτσο, με έτσι είναι το σενάριο. Αυτό το σενάριο συμφέρει μόνο εσένα. Δεν να κάνουμε ένα σενάριο συμφέρει και τον καπετάνιο. Έλα, σταμάτα τώρα. Και είμαι εγώ στην εφημερία. Ωραία. Εγώ τώρα εδώ είμαι στην εφημερία. Ωραία, το τσιμπούκι μου λείπει και το τιμόνι. Και εγώ είμαι στην εφημερία. Ωραία, κάνεις στην εφημερία, ναι. Ναι, στα εφημερεύοντα. Ναι. Και μπαίνεις εσύ. Ναι, παίρνω εγώ, καπετάνιος. Και μου λες. Ναι. Έλα. Ναι. Ο θείος μου πεθαίνει στο 610. Τάχα μου. Και μου κλείνεις το μάτι. Έλα, θείος μου πεθαίνει στο 610, παρακαλώ. Για να μην καταλάβουν οι άλλοι. Ναι. Και πες ότι αυτό εδώ τώρα είναι το 610. Εδώ το δωμάτιό μου στο 610, πήγα στο 610. Και με φέρνεις εδώ και μου λες. Ναι. Γκιζέλα, αγάπη μου. Γκιζέλα σε λένε. Σαν νοσοκόμα είμαι Γκιζέλα. Έχεις παλαβώσει τελείως μου φαίνεται που με δίνεις εμένα καπετάνιο και σε ένα Γκιζέλα. Είδες γιατρέ. Βεβαίως τα είδα. Το γιατρό. Καλά. Ναι. Σταματάτε να χειροκροτάτε. Χειροκροτάτε τα χάλια του πουλιού του. Άντε. Δεν τρέπεσαι λίγο, βρε ξεφτυλισμένε. Παλιοξεφτύλα, δεν τρέπεσαι με τα χάλια που έχεις, δεν τρέπεσαι λίγο με τέτοια γυναίκα. Δεν τρέπεσαι καθόλου. Ξεφτύλα τελείως. Αυτός είναι ο γιατρός. Ναι, είναι ο δόκτωρ Ζουγανελή. Ναι. Έχει πάρει και δοκτορά, βλέπω. Ναι, βέβαια, γιατί του ανέθεσε την ευτυχία μας. Βεβαίως, θα τα φτιάξω. Μην ανησυχείς με τον αχαΐδι αυτό που έχεις μπλέξει. Δεν τρέπεσαι, βρε, τι το έχεις στο κορίτσι, βρε. Τι το έχεις, το πουλί σου τι το έχεις, το κορίτσι καλά το έχεις. Για να το κοιτάς ή να κρέμεται μπρελόκ από κάτω, Που την έχεις αφήσει τη γυναίκα σου αυτή την όμορφη, την ουνάρα, την έχεις αφήσει στην αγαμία 8 χρόνια. Σαν δεν τρέπεσαι λιγάκι. Σε ρωτάει ο επιστήμον. Ναι. Ο επιστήμονας. Κύριε επιστήμονα, είναι μέσα στις προθέσεις μου βεβαίως. Ναι, μα ποιες είναι οι προθέσεις σου, μωρέ, ποιες είναι. Που έχεις εσύ τη γυναίκα σου είπα 8 χρόνια στο περίμενε να θα τη στείλει στο ψυχιατρίο. Λοιπόν, θα ανοίξω το παράθυρο αυτή τη στιγμή γιατί από την αγαμία έχει κυτρινήσει η κοπέλα. Το βλέπω. Θα τα πω σε όλο τον κόσμο. Θα τα πω. Μη φωνάξετε γειτονιά. Μη μου μιλάς, θα τα πω και σε εσάς γιατί και εσείς είστε άκαυλοι. Ο Μίτσος δεν πηδάει την Ελένη και δεν